σας! Σήμερα θα κάνουμε τα αγαπημένα του μήνα και θα σας δείξω κάποια προϊόντα που ήταν αγαπημένα μου και τον Ιούλιο και τον Αύγουστο. Επιτέλους ήρθε το φθινόπωρο, yay! Σεπτέμβρης αγαπώ, ναι. Μισώ το καλοκαίρι, δεν μου αρέσει καθόλου το καλοκαίρι. Και ναι. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, χαίρομαι πάρα πολύ που φεύγει το καλοκαίρι και έρχεται το φθινόπωρο. Θα βάλουμε και τα έντονα κόκκινα μπορντό κραγιόν μας και όλα αυτά. Ανυπομονώ. Και πάμε να σας δείξω τα προϊόντα όμως που μου άρεσαν περισσότερο αυτούς τους 2 μήνες, Ιούλιο και Αύγουστο, γιατί δεν έκανε αγαπημένα Ιουλίου. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα για την περιποίηση προσώπου μου χρησιμοποιούσα αυτήν εδώ την ενυδατική κρέμα που είναι η Steam Cream και είναι πάρα πολύ καλή ενυδατική κρέμα, την έχει δείξει και η Μάρα και η Τζίνα σε βίντεο της. Μπορείτε να τη βρείτε στο Beauty Test Box και έχει απίστευτες συλλεκτικές συσκευασίες, απίστευτα όμορφες συσκευασίες, όπως μπορείτε να δείτε αυτές. Το θέμα είναι ότι είναι limited edition, δηλαδή μπορεί να βγουν αυτά τα κομμάτια και μετά να βγουν κάποια άλλα και να χάσετε αυτά που σας άρεσαν. Είναι ωραίο που είναι όμορφες συσκευασίες, γιατί αφού σου τελειώσει η κρέμα δεν πετάς συσκευασία και την κρατάς για να βάλεις διάφορα πραγματάκια μέσα. Είναι vegan και περισσότερες πληροφορίες θα δείτε στο blog post που θα σας έχω το link από κάτω. Είναι full ενυδατική, έχει μέσα φυσικά συστατικά που μυρίζουν υπέροχα και όπως σας είπα πηγαίνετε να τσεκάρετε το blog post για λεπτομέρειες. Επόμενο προϊόν είναι ένα αγαπημένο μου σαμπουάν, το οποίο δεν είναι απλά αγαπημένο. Έχω καταενθουσιαστεί με αυτό το σαμπουάν. Δεν περίμενα να είναι τόσο τέλειο, από τότε που το δοκίμασα το έχω ερωτευτεί, το συστήνω παντού και είναι αυτό εδώ το σαμπουάν της LV. Δεν είναι ακριβό, δεν είναι επαγγελματική εταιρεία, ξέρω εγώ, να κάνει 20 ευρώ ένα σαμπουάν κτλ. Είναι ένα πάρα πολύ καλό σαμπουάν, είναι το LV ολικής αναδόμησης 5 σαμπουάν επανάστασης. Είναι καινούριο και έχει μέσα και κερατίνη. Τα 5 αυτά που κάνει είναι επανάσταση δομής, ζωντάνια, απαλότητα, αντοχή, λάμψη. Εγώ θα σας πω ότι έχω παρατηρήσει με αυτό το σαμπουάν. Πρώτα απ' όλα εγώ έχω λιπαρά μαλλιά. Δεν μου τα λαδώνει καθόλου, δηλαδή να πείτε ότι μία μέρα λούζουμε και την άλλη μέρα είναι λαδωμένα. Που έχω και τις αφέλειες, φανταστείτε, και υδρώνω πάρα πολύ εύκολα εδώ στο μέτωπο και θα έπρεπε να γίνονται χάλια τα μαλλιά μου. Δεν γίνονται καθόλου χάλια, τα νιώθω απίστευτα απαλά, υγιή, ενυδατωμένα, λαμπερά. Τι να πω, δεν έχω λόγια και μυρίζει και υπέροχα. Εννοείται ότι μυρίζει υπέροχα, εντάξει, κλασικά. Σας το συστήνω, αν θέλετε να πάτε να το τσεκάρετε στο σούπερ μάρκετ, αξίζει σίγουρα. Μετά για μάσκα προσώπου χρησιμοποιούσα αυτή εδώ τη Avon, που ήταν μια έκπληξη για μένα. Είναι η Clear Skin για μαύρα στίγματα. Αυτή εδώ η μάσκα είναι σε λευκό χρώμα και την απλώνετε σε όλο σας το πρόσωπο μέχρι να κοκαλώσει. Δεν έχει όριο ώρας που πρέπει να το αφήσετε στο δέρμα σας. Όταν θα δείτε να κοκαλώνει και να μην μπορείτε να κουνήσετε το δέρμα σας, τότε πρέπει να την ξεβγάλετε. Εγώ στην Αγγλία έβγαλα πάρα πολλά σπυράκια λόγω της ρύπανσης, λόγω της βρωμιάς που υπήρχε εκεί πέρα, λόγω του κλίματος, δεν έχω ιδέα, έβγαλα αρκετά σπυράκια. Η γιαγιά μου είναι αντιπρόσωπος της Avon και μου έδωσε κάποια προϊόντα ώστε να τα δοκιμάσω και να μου φύγουν τα σπυράκια. Γιατί δεν είχα πάρει κάποια προϊόντα για σπυράκια μαζί μου, πού να φανταστώ. Και μου έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά, βοηθάει απίστευτα και σε σπυράκια και σε μαύρα στίγματα. Απλά το θέμα είναι ότι είναι λίγο ξύρι, θέλετε μια καλή ενυδατική κρέμα μετά. Αν δεν έχετε λιπαρό δέρμα, αν έχετε λιπαρό δέρμα μπορείτε να βάλετε την κλασική σας ενυδατική. Είναι πάρα πολύ καλό προϊόν και αν έχετε σπυράκια σας το προτείνω. Και έχω και ένα άλλο σχετικό προϊόν, είναι πάλι το Clear Skin της Avon, αλλά αυτό είναι το Blemish Clearing, το οποίο είναι ένα τζελ που το αφήνετε πάνω στα σπυράκια, τοπικά, όχι σε όλο το πρόσωπο, και γίνεται μετά όταν απορροφάτε σαν ζελατίνη και απλά ξεφλουδίζετε το προϊόν. Απλά το θέμα είναι ότι δεν μπορείτε να το φορέσετε και να βγείτε έξω, γιατί θα βλέπετε ξεφλούδισμα, οπότε μπορείτε να το βάλετε μόνο το βράδυ πριν κοιμηθείτε, το πρωί μέχρι να πάτε εκεί που θέλετε. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται και πολλές ώρες να το αφήσετε, είναι μέχρι να εξαιρεθεί και να ξεφλουδίζει να το βγάλετε. Βοηθάει πάρα πολύ και αυτό, σώθηκα, πραγματικά δεν το περίμενα, γιατί γενικά έχω σταματήσει να χρησιμοποιώ προϊόντα της Avon και ενθουσιάστηκα και άμα μου τελειώσουν σίγουρα θα τα ξαναπάρω. Μετά άλλο ένα προϊόν που χρησιμοποίησα πάρα πολύ γιατί είναι άκρος καλοκαιρινό και μυρίζει υπέροχο και το λατρεύω, είναι τη The Body Shop, το Body Mist με ροδάκινο. Είναι απλά υπέροχο, φανταστικό, τι να σας λέω,
Το χρησιμοποιώ κάθε μέρα για καθημερινό μου άρωμα. Δεν βάζω κανένα άλλο άρωμα. Και όπως βλέπετε έχει κατεβεί αρκετά λίγο. Δηλαδή, όσο και να βάλετε δεν τελειώνει τόσο γρήγορα. Μένει στο δέρμα. Είναι υπέροχο άρωμα. Ένα άλλο άρωμα που χρησιμοποίησα πάρα πολύ αυτό το μήνα ήταν το Body Splash με Coconut και Almond από τη Fresh Line. Είναι αυτό εδώ πέρα. Γενικά, εγώ το καλοκαίρι προτιμώ να χρησιμοποιώ τέτοιου είδους αρώματα, όχι τόσο βαριά και έντονα όσο το χειμώνα και το φθινόπωρο. Κάτι απαλό, κάτι όμορφο και μυρίζει καλοκαίρι, μυρίζει φανταστικά, μυρίζει καρύδα και έχει και πολύ καλή διάρκεια. Όπως βλέπετε έχει πέσει αρκετά λίγο και το χρησιμοποιώ συνέχεια. Είναι και ότι πρέπει η συσκευασία για τη τσάντα, δηλαδή το βάζετε το πρωί όταν φεύγετε και το παίρνετε μαζί στη τσάντα και βάζετε συνέχεια. Οπότε είναι και βολικό. Ναι, είναι στα 20 ml. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μετά ένα άλλο προϊόν που έχω να σας δείξω είναι τη Ceci, ένα βερνίκι νυχιών, το οποίο είναι από την καλοκαιρινή κολεξιόν, είναι υπέροχο γαλατί χρώμα. Είναι το νούμερο 876 και λέγεται Urban Jungle. Και πραγματικά δίνει την αίσθηση καθαριότητας στα νύχια σας. Δίνει την αίσθηση ότι είναι περιποιημένα και όμορφα τα νύχια σας, χωρίς να βάλετε έντονα χρώματα, χωρίς τίποτα. Γράφει πολύ έντονα με 1-2 στρώσεις και έχει πάρα πολύ καλή διάρκεια. Είμαι γενικά πάρα πολύ ευχαριστημένη με τα βερνίκια νυχιών της Ceci. Τώρα για προϊόντα μακιγιάζ δεν έχω πάρα πολλά να σας δείξω. Βασικά έχω μόνο 3 γιατί λογικό είναι καλοκαίρι, δεν βαφόμαστε και πάρα πολύ. Μία μάσκαρα η οποία την έχω λατρέψει και σας την έδειξα και στο haul με τα προϊόντα που πήρα από την Αγγλία. Είναι της Max Factor, η 2000 Calorie Dramatic Volume. Είναι αυτή εδώ πέρα. Και την έχω σε black brown, ότι πρέπει τώρα για το καλοκαίρι να μην είναι και έντονο τόσο πολύ. Και μου αρέσει πάρα πολύ, έχει ένα απλό βουρτσάκι καθημερινό, μπορείτε να τη βρείτε και στα Hondo Center στην τιμή των 11 ευρώ αν δεν κάνω λάθος. 11-12 ευρώ κάπου εκεί πέρα, την πήρε η αδελφή μου πρόσφατα. Βέβαια εγώ την πήρα από την Αγγλία και την πήρα μόνο 5 λίρες. Αλλά εντάξει, κλασικά, ξέρουμε, Ελλάδα κτλ. Πάρα πολύ καλή μάσκαρα όμως. Μετά άλλο ένα προϊόν από τη Max Factor είναι το Lasting Performance, το make-up στην απόχρωση Pastel. Είναι αυτό εδώ πέρα, το φοράω και σήμερα και μου άρεσε. Έχει πολύ καλή κάλυψη, δεν είναι τόσο βαρύ, δεν αφήνει αίσθηση μάσκας. Είναι μια χαρά, ναι, το έχω βολευτεί. Μου αρέσει πάρα πολύ, το χρησιμοποιώ συνέχεια. Μετά άλλο ένα προϊόν και τελευταίο είναι της NYC, το Cheek Glow. Είναι το ρούζ που σας είχα ζαλίσει στο βίντεο με τα προϊόντα που πήρα από την Αγγλία. Πραγματικά το είχα θεοποιήσει και πραγματικά είναι υπέροχο, φοβερό. Είναι αυτό εδώ το χρώμα του. Έχει και αυτό το πινελάκι που η αλήθεια είναι πως είναι αρκετά έτσι, δεν ξέρω, και βολεύει για κάποιο λόγο. Ενώ συνήθως όταν έχουν πινελάκια μέσα συσκευασίες δεν βολεύουν. Το συγκεκριμένο βολεύει πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το βρείτε κάπου γιατί δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Πάντως είναι η απόχρωση 650. Και είναι υπέροχο. Το λατρεύω, είναι φανταστικό. Φανταστικό ρούζ. Τώρα έχω μόνο ένα άσχετο αγαπημένο. Η αλήθεια είναι πως ούτε μουσική έχω να σας πω, ούτε ταινία. Όχι, ψέματα. Ταινία έχω. Είναι το Amazing Spider-Man το 2. Το είδα στο αεροπλάνο καθώς γυρνούσα από την Αγγλία. Μου άρεσε τόσο πολύ που έβαλα τα κλάματα μέσα στο αεροπλάνο. Εντάξει. Και όταν γύρισα από την Αγγλία έκατσα και το ξαναείδα όλο. Γιατί στην Αγγλία στο αεροπλάνο το είδα το μισό. Οπότε έκατσα και το ξαναείδα όλο. Και είναι υπέροχο. Δεν ξέρω αν έχετε δει το 1, το 2. Πρέπει να τα δείτε και τα 2, σίγουρα. Μην ακούτε Spider-Man και λέτε αγορίστικο. Ούτε καν. Είναι φανταστικό ταινιάρα. Είχα καιρό να δω τόσο καλή ταινία. Και περιπέτεια και Marvel και όλα αυτά, ξέρετε. Και τώρα ένα άλλο αγαπημένο μου είναι το καινούριο μου κανάλι. Σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, αν και το έχω σπαμάρει στο Facebook και στο Instagram, έκανα καινούριο κανάλι το οποίο είναι gaming και παίζω Sims. Έχω λατρεία με το Sims, μου αρέσει γενικά το παιχνίδι Sims, θα βγει και το 4 τώρα όπου να είναι. Παίζω Sims, Minecraft και κάποια άλλα mini games. Είναι πολύ αρχή ακόμα για το κανάλι μου. Έχω 2 εβδομάδες και κάτι που το έχω ξεκινήσει. Πάει καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη. Θα σας έχω το link από κάτω άμα θέλετε να πάτε να το τσεκάρετε και να δείτε τα βίντεο μου και εκεί πέρα. Ναι, αυτά. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.